τον Α τώρα. Γιατί και φέτος είχε μια δύσκολη χρονιά σύμφωνα με τα ποσοστά τηλεθέασης. Η Ελένη Μενεγάκη, παραδείγματος χάρη. Δεν απέδωσαν οι αλλαγές, τουλάχιστον εμείς δεν τις είδαμε, τις οποίες έκανε. Δεν θα σας πω πολλά. Έχουμε μεγάλο αποκλειστικό ρεπορτάζ την Κυριακή στο TV Έθνος. Λοιπόν, θα πούμε κάποια πράγματα. Ναι. Η Ελένη Μενεγάκη συνεχίζει κανονικά στη μεσημβρινή ζώνη του σταθμού και στο ίδιο σλότ. Τελειώνει η φημολογία αυτή. Ναι, γιατί υπήρξε μια φημολογία. Ναι, ότι μπορεί η οποία να μετακινηθεί σε άλλη ζώνη. Θα πάει στην βραδινή ζώνη και θα τη δούμε σε κάτι τελείως διαφορετικό. Ή σε κάποιο άλλο κόνσεπτ. Αυτό λοιπόν μέσα από το TV Έθνος αυτής της εβδομάδος το διαψεύδεται. Συνομίλησα με πολύ υψηλό βαθμό στέλεχος του σταθμού και μου είπε ότι η Ελένη Μενεγάκη θα συνεχίσει κανονικά στη μεσημβρινή ζώνη του σταθμού. Το βασικό κόνσεπτ της εκπομπής παραμένει το ίδιο, αλλά από εκεί και πέρα θα έχουμε πολλές αλλαγές στα πρόσωπα μπροστά από τις κάμερες. Εγώ προσωπικά σαν εκτίμησα το έλεγα, δεν θα απέκλειγα να έχουμε αλλαγές και πίσω από τις κάμερες. Ακόμα και σε επίπεδο αρχισυνταξίας. Όχι, δεν νομίζω. Δεν νομίζω σε επίπεδο αρχισυνταξίας. Η Ελένη Γελαλή είναι πάρα πολλά χρόνια συνεργάτη. Πολύ καλές φίλες είναι. Αλέξη, όσον αφορά την ενδεχόμενη συνεργασία του Δημήτρη Ουγγαρέζου και τη Ελένη Μενεγάκη, έχεις κάποιο ρεπορτάζ περαιτέρω, το έχεις ψάξει? Κοίταξε να δεις. Ακούστηκε ότι υπήρξε κάποια προσέγγιση. Εγώ διάβασα στην Άνση Νικολαίδου στο T-Life ότι συνομίλησε με τον Δημήτρη Ουγγαρέζου και ο ίδιος λέει.